Λοιπόν, καλησπέρα. Είμαι εδώ με τη μικρή μου φίλη, την κόρη μου, και θα μιλήσουμε σήμερα για τη γέννα μου και συγκεκριμένα την καισαρική. Είναι πολλές μανούλες εδώ και εγώ όταν ήμουν έγκυος έψαχνα τέτοια βιντεάκια, θυμάμαι, και όταν έφτανα στον 7ο μήνα είχα πολύ άγχος για την ημέρα της γέννας, οπότε πιστεύω ότι τέτοιο βιντεάκι θα είναι χρήσιμο. Λοιπόν, εγώ είχα εγκυμοσύνη, έγινε με φυσιολογικό τρόπο, όλα πήγαν καλά και από τις πρώτες 3 εβδομάδες εμφανίστηκαν τα συμπτώματα. Στην 3η εβδομάδα της σύλληψης, λοιπόν, εγώ είχα full ζαλάδες και μετούς. Στην αναμενόμενη ημέρα που περίμενα την περίοδο μου ήρθαμε καφέ υγρά. Δεν το έδωσα σημασία, αλλά λέω θα κρύωσα ή κάτι τέτοιο. Το αφήνω να περάσει, αλλά κάτι μέτρωγε από μέσα μου και λέω θα κάνω ένα τεστ εγκυμοσύνης, γιατί το έχω ξανακούσει αυτό με τα καφέ υγρά και προσπαθούσαμε κιόλας με τον σύζυγό μου. Οπότε κάνω το τεστ, βγαίνει θετικό. Τότε ήταν Πάσχα, θυμάμαι, και ήταν όλα κλειστά. Ένα φαρμακείο ήταν ανοιχτό και λέω στον άντρα μου ψέματα πως θα πάω και καλά στο φούρνο να πάρω κάποια γλυκά, έτσι, γιατί το βράδυ ήταν η Ανάσταση και θα πηγαίνουμε στο χωριό να το γιορτάσουμε. Οπότε λέω ψέματα και εγώ πάω στο φαρμακείο, ευτυχώς ήταν εκεί κοντά στη γειτονιά, και παίρνω τεστ εγκυμοσύνης. Βγαίνει κατευθείαν θετικό, εγώ αρχίζω και κλαίω, αλλά δεν το πολύ πίστευα, λέω κάποιο λάθος θα έγινε αφού έχω καφέ υγρά. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Συνεχίζει τη μέρα κανονικά, ξέρω εγώ, πάμε, το γιορτάζουμε. Μετά ήθελα να πάρω τηλέφωνο, κλείσω ραντεβού στο γυναικολόγο μου, αλλά δεν μπορούσε, ήταν κλειστό λόγω γιορτών. Περίμενα περίπου 2 εβδομάδες για το ραντεβού μου. Πολύ άγχος να πω. Εν πάση περιπτώσει πάμε και τελικά ήμουν έγκυος. Είχα πάρα πολύ εύκολη εγκυμοσύνη, δεν είχα κανένα πρόβλημα, το μωρό ήταν υγιέστατο, ήταν πολύ ανεπτυγμένο σε σχέση με το μήνα του, ήμασταν 20 μέρες μπροστά. Απλά εγώ ταλαιπωρήθηκα full με τους αμετούς, τις ζαλάδες και όλα αυτά. Είχα θέμα με το σίδηρό μου, είχε πέσει full και αιματοκρίτης, είχα πάθει και ανεμία. Μέχρι τον 1ο μήνα, να σας πω, ακόμα και την ημέρα της γέννας έφτιαχνα μετούς. Λοιπόν, εγώ πιθανή ημερομηνία γέννησης είχα 23 Δεκεμβρίου. Λοιπόν, να μην τα πω εγώ, 22 Δεκεμβρίου μ' αρχίζουν οι πόνοι, κάνω υπομονή, γιατί 23 θα πήγαινα στο ραντεβού μου να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Αλλά εγώ ήμουν τυχερή και 22 μου πιάσαν οι πόνοι. Κάνω υπομονή μέχρι που δεν άντεξε και κατά τις 2 η ώρα πάμε στο νοσοκομείο. Είχα full πόνους, πονούσα ανά 5 λεπτά, αλλά διαστολή τίποτα. Ήθελα να παλέψω για φυσιολογικό. Οπότε έκατσα και πονούσα περίπου 12 ώρες, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί. Να πω ότι από την ώρα που μπήκα στο νοσοκομείο, από τις 2 η ώρα μέχρι να γεννήσω, δεν θυμάμαι τίποτα από τον πόνο. Είναι μια... Δεν θέλω να φοβήσω και να τρομοκρατήσω τις μέλουσες μανούλες, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα από τον πόνο. Είναι πόνος περίοδος, περνάτε, με καταλαβαίνετε την περίοδο, επί 1 εκατομμύριο. Λοιπόν, δεν θυμάμαι τίποτα, κάνω υπομονή, ώσπου στις 7 η ώρα λέω το γιατρό μου, τέλος, δεν αντέχω άλλο, πάμε καισαρική. Το σταμάτησα και εγώ, γιατί βάλαμε και τεχνητούς πόνους, αλλά τίποτα, διαστολή 0. Θυμάμαι πήγε μέχρι 3, δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί, οπότε τους είπα stop, αλλά και αυτοί θα μου το λέγανε ούτως ή άλλως. Και ξεκινάμε κατευθείαν την καισαρική και εγώ και τώρα δεν θυμάμαι τίποτα. Έρχονται εκεί μέσα, με ντύνουνε και ξέρω εγώ, με ετοιμάζουνε, πάμε, με κάνουν και μια ραχαία που δεν πόνισε καθόλου, τίποτα. Και 11 παρά 10 βγαίνει το ζουνάκι μου.
Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Μου τη δώσανε εκεί στην αγκαλιά μου, όλα καλά, τέλει. Το ζόρι είναι μετά, όταν φεύγει το μούδιασμα. Εκεί τα βλέπεις όλα. Πονάς, κλαις, ανέβασα και πυρετό, χρειάστηκα 3 φιάλες αλλά τα καταφέραμε. Στο σπίτι ήταν λίγο δύσκολα τις 2 εβδομάδες, αλλά επανήρθαμε. Είχα βάλει λόγω αμετών μόνο 9 κιλά, τα οποία τα έχασα. Και είμαι ακόμα λιγότερα από ό,τι πριν μείνω έγκυος. Όλα πήγαν καλά. Τώρα έχω το ζουνάκι μου που σήμερα γίνεται 9 μηνών. Και μου φαίνεται σαν μια παλιά μακρινή κακιά ανάμνηση όμως. Δεν ήταν καλή ανάμνηση, μπορώ να πω. Να σας πω πως κάθε γυναίκα του περνάει διαφορετικό, δεν θέλω να σας τρομάξω. Απλά σας είπα τη δικιά μου εμπειρία. Εύχομαι σε όλες τις μανούλες να πάνε όλα καλά, στέλνω την αγάπη μου και θα τα καταφέρετε. Φιλάκια πολλά.